Θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας μια δικιά μου παρατήρηση που έκανα όλα αυτά τα χρόνια που ζω στη γη. Καθώς ήμουν μικρός λοιπόν και μεγάλωνα, συνέχεια βρισκόμουν μπροστά σε καταστάσεις όπου κάποιος μάλωνε με κάποιον, για παράδειγμα. Πιστεύω όλοι μας θα έχουμε βρεθεί κάποια φορά στη ζωή μας σε μια κατάσταση όπου κάποιοι μαλώνανε, έτσι. Συχνά έβρισκα τον εαυτό μου σε καταστάσεις όπου κάποιος διαπληκτίζονταν με κάποιον. Κάποιος αδικούσε κάποιον, κάποιος μπορεί να έκλεβε κάποιον, κάποιος μπορεί να κορόιδευε κάποιον, κάποιος μπορεί να τυραννούσε κάποιον, να τον βασάνιζε. Αλλά και το αντίθετο. Συχνά βρήκα τον εαυτό μου μπροστά σε καταστάσεις όπου κάποιος βοηθούσε κάποιον, όπου κάποιος έσωζε κάποιον. Και κάθε φορά που βρισκόμουν μπροστά σε αυτές τις καταστάσεις, παρατηρούσα να δω όλο αυτό το πλήθος που μαζεύεται από γύρω. Ξέρετε, κάθε φορά που γίνεται κάτι, μαζεύεται κόσμος και κοιτάνε να δούνε τι έγινε. Εγώ ήμουν μικρός και λέω, για να δω τώρα, από όλο αυτό το πλήθος έχουμε μια κατάσταση. Τι θα κάνουν αυτοί οι άνθρωποι που κοιτάνε? Και συνειδητοποίησα ότι πολύ σπάνια κάποιος θα επενέβαινε, είτε υπέρ είτε κατά. Ψάχνοντας μέσα στο Λόγο του Θεού, αργότερα, ανακάλυψα ότι όντως σε αυτή τη ζωή υπάρχουν τρεις κατηγορίες ανθρώπων. Η πρώτη κατηγορία είναι οι άνθρωποι που κάνουν τα πράγματα να συμβαίνουν. Είναι οι άνθρωποι δηλαδή που όταν κάνουν κάτι, όλοι οι υπόλοιποι θα έρθουν, θα κοιτάξουν να δουν τι έγινε. Η δεύτερη κατηγορία είναι οι άνθρωποι που βλέπουν τα πράγματα να συμβαίνουν. Και η τρίτη κατηγορία είναι οι άνθρωποι που απορούν τι συνέβη. Όλοι μας έχουμε απορία να δούμε τι γίνεται. Κάθε φορά που γίνεται ένα ατύχημα στο δρόμο. Πώς καταλαβαίνεις ότι έγινε ατύχημα? Επειδή βλέπεις εκεί πέρα 20 άτομα να κάθονται και να κοιτάνε. Και λες, όπα παιδιά, εδώ κάτι έγινε, πάω να δω κι εγώ. Έτσι δεν είναι? Άρα βλέπουμε ότι η πλειοψηφία των ανθρώπων σήμερα θέλουν να ξέρουν τι γίνεται. Υπάρχει βέβαια και ένα μικρό ποσοστό το οποίο πάντοτε απορεί τι συνέβη, αλλά και το μικρότερο ποσοστό από αυτές τις τρεις κατηγορίες είναι οι άνθρωποι που κάνουν τα πράγματα να συμβαίνουν. Το ενδιαφέρον είναι ότι οι περισσότεροι άνθρωποι που είναι αυτοί που τους αρέσει να βλέπουν πράγματα να συμβαίνουν, είναι παθιασμένοι με αυτή την κατηγορία. Τους αρέσει να είναι σε αυτή την κατηγορία. Την αγαπάνε. Επιδιώκουν συνέχεια να είναι σε αυτή την κατηγορία, στην οποία απλά κοιτάζω. Δεν κάνω τίποτα, δεν παίρνω θέση, ούτε λέω δεν με ενδιαφέρει τίποτα, πάω να κοιτάξω τη δουλειά μου. Τους αρέσει να είναι εκεί και να κοιτάζουν. Αλλά δεν τους αρέσει να παίρνουν θέση. Θυμηθείτε, σήμερα όταν πάμε να ψηφίσουμε, δεν έχεις μόνο δύο επιλογές. Για παράδειγμα, στην Βουλή, όταν ψηφίζουν οι άνθρωποι, υπάρχει συμφωνώ, υπάρχει διαφωνώ και υπάρχει και παρόν. Είμαι, λέει, παρόν. Τι σημαίνει το παρόν? Σημαίνει σας βλέπω τι κάνετε εδώ όλοι, αλλά δεν συμμετέχω. Δεν μιλάω. Τι είναι αυτό? Ουδετερότητα. Εγώ ούτε είμαι μαζί τους, ούτε εναντίον τους. Θέλω απλά εδώ να είμαι ουδέτερος. Ποια είναι η θέση του Λόγου του Θεού για την ουδετερότητα? Ποια είναι η θέση του Λόγου του Θεού για αυτές τις τρεις κατηγορίες? Για αυτούς που κάνουν πράγματα να συμβαίνουν, για αυτούς που κοιτάζουν τα πράγματα να συμβαίνουν και για αυτούς που απορούν τι συνέβη. Αυτά λοιπόν θα μελετήσουμε στο σημερινό μας μήνυμα, το οποίο έχει τίτλο «Η αυταπάτη της ουδετερότητας». Συνειδητοποιούμε ότι η ζωή δεν είναι παιχνιδότοπος, αλλά είναι ένα πεδίο μάχης, όπου μόνο οι σοβαροί στο νου είναι οι νικητές. Με πόλεμο και πεδίο μάχης δεν εννοούμε μόνο πόλεμο με όπλα και με σφαίρες και με βόμβες. Αλλά μιλάμε για έναν πόλεμο ενάντια στο καλό και στο κακό. Μιλάμε για έναν πόλεμο επίσης ενάντια στο σωστό και στο λάθος. Μιλάμε για έναν πόλεμο ενάντια στο φως και στο σκοτάδι, ο οποίος συμβαίνει καθημερινά στο μυαλό σου. Κάθε μέρα που ξυπνάς, από την ώρα που ξυπνάς μέχρι που να ξανακοιμηθείς, υπάρχει ένας συνεχόμενος πόλεμος στο μυαλό σου σχετικά με το ποια απόφαση να πάρεις. Επειδή η νίκη του Ιησού Χριστού δεν είναι για αυτούς που τα παρατάνε,
Ούτε για αυτούς που κάθονται και σταυρώνουν τα χέρια και κοιτάζουν. Αλλά είναι για αυτούς που παίρνουν θέση. Είναι για αυτούς που στέκονται για αυτό που πιστεύουν και που πολεμάνε μέχρι τέλους. Η αυταπάτη της ουδετερότητας. Τελείωσε η σκληρή δουλειά. Όλα θα γίνουν αυτόματα, από μόνα τους. Έτσι δεν νομίζουμε? Δεν χρειάζεται να ξαναδιαβάσω. Θα έρθει, λέει, η γνώση, και θα μπει μέσα στο κεφάλι. Δεν χρειάζεται, λέει, να προσευχηθώ. Είναι το πνεύμα του Κυρίου γύρω μου και είμαι φωτιά και λάβρα. Δεν χρειάζεται να δουλέψω. Θα πέφτει λεφτά από τον ουρανό έτσι, θα βρέχει. Κάνετε λάθος. Ενώ καθημερινά βλέπεις ένα σωρό προβλήματα γύρω σου. Κάθεσαι και λες, άσε, πάλι εμένα θέλουν να χώσουν, πάλι εμένα θα βάλουν, πάλι εγώ πρέπει να τα κάνω όλα, τόσο καιρό εγώ τα κάνω, ποιος με εκτίμησε? Τίποτα, αχάριστοι όλοι, δεν κάνω τίποτα. Μα το βλέπεις το πρόβλημα να συμβαίνει. Ανέφερέ το τουλάχιστον. Πάνε πες σε κάποιον. Άσε, τι να το αναφέρω και μετά όλοι αυτοί θα πούνε αυτός είναι κακός. Αυτός εδώ είναι τεμπέλης, αυτός εδώ μόνο θέλει να το παίζει ότι τα ξέρει όλα. Έτσι δεν σκεφτόμαστε? Τι είναι αυτή? Στάση ουδετερότητας. Ενώ καθημερινά άνθρωποι γύρω σου έχουν ανάγκη. Ενώ καθημερινά άνθρωποι γύρω σου ταλαιπωρούνται. Και εσύ έχεις αυτό το οποίο χρειάζονται για να βοηθήσεις. Και η συνείδησή σου σου λέει, κοίτα, πρέπει να βοηθήσεις. Δεν υπάρχει ουδέτερη βασιλεία. Ούτε ουδέτερη κατάσταση. Πολλές φορές η ουδετερότητα φαίνεται σαν μια επιλογή. Ότι εγώ δεν θα μιλήσω, άσε οι άλλοι να τα βρούνε. Ναι, αλλά στην ουσία δεν είναι μια λύση αυτή στο πρόβλημα, αλλά είναι μια παράταση. Τι παράταση? Μέχρι που να έρθει η ήττα και ο όλεθρος. Είτε νικάς, είτε χάνεις. Είτε κάνεις το σωστό, είτε κάνεις το λάθος. Θυμηθείτε, ο Λόγος του Θεού διδάσκει ότι την τελευταία ημέρα δεν θα κριθούμε μόνο από τα λάθη που κάναμε, αλλά και από όλες εκείνες τις φορές που ξέραμε το σωστό, αλλά δεν το κάναμε. Μα εγώ δεν μπορώ τους διαπληκτισμούς. Μα εγώ δεν είμαι άνθρωπος της βίας και του πολέμου και αυτά. Είμαι άνθρωπος της ειρήνης. Είμαι άνθρωπος ήπιων τόνων. Δεν μ' αρέσει να μαλώνω με τον κόσμο. Τότε θέλω να σου πω το εξής. Ο Λόγος του Θεού λέει ότι όποιος επιθυμεί τη νίκη και μέσα στη νίκη ισοδυναμεί με το ειρήνη, ασφάλεια, ευημερία, όλα καλά, θα πρέπει να αγκαλιάσει τον πόλεμο. Επειδή η νίκη είναι προϊόν του πολέμου. Ακόμα και η ειρήνη που απολαμβάνεις τώρα, κάποιος πολέμησε για αυτή την ειρήνη στο παρελθόν. Για να έχεις εσύ ειρήνη και να είσαι ελεύθερος. Εγώ δεν έχω τόσο δύναμη να κάνω το σωστό, να σταθώ για αυτό που πιστεύω, να πω την άποψή μου μπροστά στους άλλους. Είμαι αδύναμος άνθρωπος. Πώς θα το καταφέρω? Και σε ρωτώ, είσαι πιο αδύναμος από ότι ήταν ο Δαβίδ μπροστά στο Γολιάθ? Αν λες εσύ είσαι αδύναμος και δεν μπορείς να κάνεις το σωστό, είσαι πιο αδύναμος από ότι ήταν ο Δαβίδ μπροστά στο Γολιάθ? Βασικά υπήρχε κάτι που ο Δαβίδ να υπερείχε μπροστά στο Γολιάθ? Δεν υπήρχε τίποτα. Από καμία μαθηματική πράξη, από καμία φυσική πράξη, κανένα φυσικό νόμο. Ο Δαβίδ ήταν ένα σκουλικάκι, τίποτα μπροστά στο Γολιάθ. Ούτε σε γνώση, ούτε σε σοφία, ούτε σε τίποτα. Κι όμως, δείτε τι έγινε. Άρα, υπάρχει ουδέτερη κατάσταση. Υπάρχει δικαιολογία. Είμαι αδύναμος. Είμαι μικρός. Εννοείται, ως παιδί του Θεού, δεν σου ζητείτε να παλέψεις μόνος σου. Ο Δαβίδ δεν πήγε εκεί πέρα με τα νιάτα του, με τη σοφία του και με τη δύναμη του να παλέψει. Αλλά πήγε εκεί έχοντας την επίγνωση ότι εκείνος και ο Θεός είναι πλειοψηφία. Άρα λοιπόν, αν βλέπεις σήμερα τον εαυτό σου αδύναμο, ότι δεν έχεις πολύ διανοητική δύναμη,
πολύ πνευματική δύναμη, πολύ συναισθηματική δύναμη, πολύ φυσική δύναμη, γνώση για να κάνεις το σωστό, για να σταθείς για αυτό που πιστεύεις, για να πάρεις θέση, για να πολεμήσεις τον διάβολο, τότε έχω νέα για σένα. Αυτός που έδωσε τη δύναμη στον Δαβίδ για να νικήσει τον Γολιάθ, μπορεί να σου δώσει και σένα δύναμη. Αυτός που έδωσε δύναμη στους 12 Αποστόλους να σταθούν για αυτό που πιστεύουν, να σταθούν για την πίστη τους και να αλλάξουν τον κόσμο, είναι αυτός που θα σου δώσει σήμερα δύναμη. Να σταθείς για το σωστό. Και όχι να είσαι ουδέτερος με σταυρωμένα τα χέρια. Άρα, αδέρφια μου, ο Λόγος του Θεού μας διδάσκει σήμερα ότι ως παιδιά του Θεού δεν δημιουργηθήκαμε για να είμαστε ουδέτεροι, για να καθόμαστε μόνο και να βλέπουμε πράγματα να συμβαίνουν. Αλλά μας δημιούργησε για να κάνουμε τη διαφορά, κάτι διαφορετικό από όλους τους υπόλοιπους. Μας δημιούργησε για να κάνουμε πράγματα να συμβαίνουν και μας δημιούργησε για να δοξάσουμε τον Ιησού Χριστό σε όλο τον κόσμο. Άρα όποιος κάθεται με σταυρωμένα τα χέρια, λυπάμαι μου το λέω, αλλά δεν θα γράψει καμία ιστορία. Δεν θα πετύχει τίποτα σε αυτή τη ζωή. Δεν θα γίνει ποτέ άνθρωπος που κάνει τα πράγματα να συμβαίνουν. Αν λοιπόν μετά από το σημερινό μήνυμα μπήκε μέσα σου η επιθυμία να κάνεις το σωστό, μπήκε μέσα σου η επιθυμία να σταθείς για την πίστη σου, χωρίς να σε νοιάζει τι κάνουν οι άλλοι, ξεκίνα από σήμερα, σταμάτα να είσαι μια στάση ουδετερότητας και ξεκίνα να πολεμάς μέχρι τέλους. Και τότε έχω νέα για σένα. Θα γίνεις άνθρωπος που κάνεις πράγματα να συμβαίνουν, θα γράψεις ιστορία και θα κάνεις τον Θεό σου γνωστό σε όλο τον κόσμο. Αμήν.